κάνουν. Ναι, κουνάει. Τι να σας πω, εγώ δεν... Κύριε, φοβάμαι μην ρίξει καμιά τρύπα και φύγουμε όλοι μαζί. Κι ο άλλος πρόλαβε, ήταν στο περίπτερο, εμείς. Βγείτε έξω κι εσείς. Δεν πρόκειται. Αν πάρει ο άντρας του τηλέφωνο, είναι ναυτικός άντρας. Ταξιδεύει κάπου στον Ινδικό ωκεανό τώρα, πάει με τρέλα στη Γουατεμάλα. Είδα και με Τιτανικό χθες. Έπεσε και αυτό το αεροπλάνο, τα συνέδεσε του δρόμου. Ωραίοι συνδέσεις κάνετε. Κινητήρια εσείς δεν επισκευάζετε. Ορίστε. Πάντως, άκουσες, να με έχετε υπόψη. Γιατί έχω και τα νεύρα μου και δεν ξέρω τι είναι κάθε φορά. Θα σας έχω υπόψη. Θέλω έναν άντρα 100%. Ήτανε οι άντρες 100%. Σένα το λέω. Εσύ με λαχρινό αγόρι. Είσαι έκανε με το γυαλί. Είσαι άντρας 100% ή είσαι δικιά μας. Μην θα ανοίξει εκεί να μας καταβγεί με αυτό το μικρό και του χαβάς. Αλλά βέβαια, πού να του καταλάβεις εσύ το κούλμα. Εσύ πηγαίνεις όλη μέρα από μόνος. Εδώ στο δρόμο που χάραξε η κύλος. Γεια σας. Αν γυρίσω ένα βίντεο κλιπ εδώ, στο Νακάλι, θα παίξεις? Ξέρω εγώ, κάνω. Κάνεις. Έχω μάθει εγώ. Και όλοι. Και από τη μέση και πάνω, ηγημενός. Ναι, έχω ξαναδεί. Και ανέβα κάποια μέρα πάνω, να κάνω μετά ένα δοκιμαστικό. Τώρα! Μετά. Θα πάει, Κάτσε το Είσαι ό,τι καλύτερο. Llama. Ό,τι πάμε σήμερα. Μάμα, θέλω. Περίμενε, γιατί δεν περίμενε. Γι' αυτό δεν είσαι καλός. Πού είναι η κότα? Στο χωριό θα γυναίκα. Χώμα. Θέλω να πιάσω χώμα. Κάτσε μου. Ησύχασε ρε γέννη. Κάτσε ρε. Για πες, τι θες. Όλο τύχα και μετά. Άμα μη χαλώσει το τσιμέντο. Τι καλό είναι το τσιμέντο. Άμα αρρωστείς. Άμα μπει το μπαλκόνι μέσα και μ' απαγάει. Τι ξέρεις. Α, πήγαινε! Εκεί πέρα πάνω μένει, ρε! Δεν μένει. Έξω. Πάει στο χωριό. Θα με πας στο χτέλ, παιδάκι μου. Θα με πας. Ρε γιαγιά, έχω δουλειά. Θα σε πάω εγώ! Ένας άνθρωπος. Δεν πρέπει να πάω και για στο χτέλ, Άντε! Όλο τον κόσμο θα μας είσαι στο χτέλ προκειμένου να με διαβάζει. Έχω κι εγώ δικαίωμα στην αποτρίχωση. Σίτσα πέφτω. Σίτσα πλατάν. Και με έφεραν γλέγμα άρωμα πλατάν και άρωμα κότα. Μυρζό που πάει το σπίτι κουτσλιά. Και πού είναι η κότα? Εκεί είσαι, μαμά. Ήρθε με κακιά. Ρέψε με. Μ' αυτήν κοιτάω τα παιδιά και αυτήν τρέχει στα κουμουντήρια. Πού είναι η κότα? Μάξε ο γιος σας να γυρίσει. Ρέψε με. Έλα πάνω, τελευταία φορά στο λέω. Θα με πας στο χτέλ. Δεν έχω πια να αφήσω το μαγαζί ρε γιαγιά. Έρχομαι τώρα, ρε κυριακά. Δεν έχω πια να αφήσω το μαγαζί. Θέλω να μην πας στο χτέλ.